Όλοι έχουμε βρεθεί μπροστά σε πόρτες που έκλεισαν, μια δουλειά που δεν πήραμε, ένα βλέμμα που αποστράφηκε, ένα όχι που μας άφησε να κοιτάμε το κενό. Εκείνη τη στιγμή η απόρριψη μοιάζει με καταδίκη, σαν να σβήνει ένα κομμάτι της ταυτότητάς μας. Κι όμως, τι θα γινόταν αν η απόρριψη δεν ήταν το τέλος, αν κάθε όχι ήταν χάρτης που σε σπρώχνει σε άλλο μονοπάτι, αν η ζωή μας απομακρύνει από αυτό που δεν είναι δικό μας για να μας οδηγήσει εκεί όπου πραγματικά ανήκουμε. Αλλά προσοχή, δεν μιλάμε για θετική σκέψη που αγνοεί τον πόνο, ούτε για κλισέ του τύπου όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Μιλάμε για κάτι πιο σκληρό και πιο αληθινό, για τη σοφία που κρύβεται μέσα στο τραύμα, για την ικανότητα να διαβάζουμε τα σημάδια που η ζωή μας στέλνει ακόμα και όταν πονούν, γιατί υπάρχουν απορρίψεις που σώζουν και υπάρχουν απορρίψεις που προειδοποιούν. Το κλειδί είναι να μάθουμε τη διαφορά. Η απόρριψη έχει μια ιδιότητα που λίγες εμπειρίες διαθέτουν. Εισχωρεί κατευθείαν στην καρδιά της ύπαρξής μας. Δεν είναι μόνο εξωτερική απώλεια. Είναι η αίσθηση πως εμείς οι ίδιοι απορριπτόμαστε, πως η αξία μας μειώνεται. Όταν χάνουμε μια θέση εργασίας, όταν μια σχέση καταρρέει ή όταν μια φιλία μας αφήνει πίσω, το βάρος της εσωτερικής φωνής ψιθυρίζει «Δεν ήσουν αρκετός». Η απάντηση βρίσκεται στον τρόπο που είμαστε φτιαγμένοι. Από τα πρώτα βήματα της ιστορίας μας, η αποδοχή από την ομάδα ήταν ζήτημα επιβίωσης. Να είσαι μέσα στη φυλή σήμαινε προστασία, να μένεις έξω σήμαινε κίνδυνο, μοναξιά, αφανισμό. Αυτή η μνήμη είναι χαραγμένη μέσα μας. Γι' αυτό η απόρριψη, ακόμα και σήμερα που δεν απειλεί την επιβίωσή μας, αγγίζει τόσο βαθιά τα θεμέλια της ύπαρξής μας. Το εγώ είναι εκείνο που πληγώνεται περισσότερο. Θέλει επιβεβαίωση, αναγνώριση. Όταν δέχεται απόρριψη, δεν το ερμηνεύει σαν κάτι εξωτερικό, το παίρνει προσωπικά. Δεν λέει «Αυτή η σχέση δεν ήταν σωστή για μένα». Λέει «Εγώ δεν ήμουν σωστός». Και έτσι η απόρριψη μοιάζει με καθρέφτη που μεγεθύνει όλες τις ανασφάλειες. Μας κάνει να κοιτάμε την εικόνα μας μέσα από τα μάτια των άλλων και να πιστεύουμε πως αυτή είναι η αλήθεια μας. Όμως όσο οξύς κι αν είναι ο πόνος, κρύβει μία αλήθεια. Η απόρριψη μας φέρνει σε επαφή με το πιο ευάλωτο κομμάτι μας. Μας θυμίζει την ανάγκη μας να ανήκουμε, να αγαπηθούμε, να μας δουν. Και είναι μόνο όταν κοιτάξουμε αυτόν τον πόνο, κατάματα, που μπορούμε να αρχίσουμε να τον μεταμορφώνουμε. Η απόρριψη δεν είναι το ίδιο το τραύμα. Είναι ο καθρέφτης που το αποκαλύπτει. Και το τραύμα, όσο κι αν μας τρομάζει, είναι το μονοπάτι προς τη θεραπεία. Η απόρριψη δεν είναι μόνο γεγονός, είναι ερμηνεία, και αυτή η ερμηνεία γεννιέται από μύθους που κουβαλάμε μέσα μας. Μύθος 1. Η απόρριψη σημαίνει ότι δεν αξίζω. Όταν κάποιος μας λέει όχι, εύκολα μεταφράζουμε το «δεν ταιριάζει σε μένα» σε «δεν είσαι αρκετός». Κι όμως η απόρριψη δεν είναι μέτρηση της αξίας μας. Είναι απλώς απόφαση που καθρεφτίζει τις ανάγκες, τα γούστα ή τα όρια του άλλου. Η αξία μας είναι έμφυτη, δεν ακυρώνεται με μια λέξη. Μύθος 2. Η απόρριψη είναι αποτυχία. Αντί να βλέπουμε την απόρριψη σαν φυσικό κομμάτι της διαδρομής, την φορτώνουμε με ντροπή. Στην πραγματικότητα, η απόρριψη είναι απόδειξη προσπάθειας. Δεν μπορείς να απορριφθείς αν δεν τόλμησες. Η αποτυχία δεν είναι στο όχι. Η αποτυχία είναι να μην δοκιμάσεις ποτέ. Μύθος 3. Η απόρριψη λέει την αλήθεια για μένα. Όταν ακούμε ένα όχι, πιστεύουμε ότι αυτό ορίζει ποιοι είμαστε. Αλλά κάθε όχι είναι υποκειμενικό, δεμένο με συγκυρίες και προτιμήσεις που δεν έχουν σχέση με την αληθινή μας ουσία. Η απόρριψη είναι περισσότερο σχόλιο για τον κόσμο του άλλου παρά για τον δικό μας. Μύθος 4. Όλοι με απορρίπτουν. Ένα όχι συχνά διωγγώνεται και γίνεται γενίκευση. Δεν με θέλει κανείς. Αυτή η παραμόρφωση είναι άμυνα του εγώ που δραματοποιεί. Η πραγματικότητα είναι πιο σύνθετη.
Δεν απορρίπτεται ποτέ η ύπαρξή μας στο σύνολό της, μόνο συγκεκριμένες εκδοχές, στιγμές ή καταστάσεις. Αυτοί οι μύθοι δεν είναι απλώς σκέψεις. Είναι φακοί που χρωματίζουν την εμπειρία μας. Όσο τους φοράμε, η απόρριψη μοιάζει με καταδίκη. Αν όμως αρχίσουμε να τους αναγνωρίζουμε, κάτι αλλάζει. Το όχι πάβει να είναι τέλος και γίνεται κατεύθυνση. Το 1995, μία μονογονεϊκή μητέρα στο Εδιμβούργο ζούσε με κοινωνικό επίδομα. Είχε γράψει ένα βιβλίο για έναν μικρό μάγο, γράφοντας σε καφετέριες ενώ το μωρό της κοιμόταν. Το χειρόγραφο του Χάρι Πότερ και η φιλοσοφική λίθος ταξίδεψε σε 12 εκδοτικούς οίκους. 12 όχι. Οι λόγοι ποίκυλαν. Πολύ μακρύ για παιδικό βιβλίο. Τα παιδιά δεν διαβάζουν φαντασία. Δεν έχει εμπορικό ενδιαφέρον. Κάθε απόρριψη ήταν ένα χτύπημα. Κάθε φάκελος που επέστρεφε έφερνε την ίδια ερώτηση. Μήπως δεν αξίζει? Αλλά η Rowling συνέχισε. Όχι από τυφλή αισιοδοξία, από κάτι πιο βαθύ. Την αίσθηση ότι η ιστορία αυτή έπρεπε να υποθεί, ανεξάρτητα από το αν κάποιος ήθελε να την ακούσει. Ο 13ος εκδότης, η Bloomsbury, είπε ναι. Όχι επειδή πίστεψε στο εμπορικό δυναμικό, τη συνέστησα να βρει κανονική δουλειά γιατί δεν βγάζεις λεφτά από παιδικά βιβλία. Αλλά το ναι ήρθε και αυτό το ναι ήταν το σωστό. Τα 12 όχι δεν σήμαιναν ότι το βιβλίο ήταν κακό. Σήμαιναν ότι δεν τέριαζε με τη στρατηγική, τις προτιμήσεις ή το όραμα εκείνων των εκδοτών. Το 13ο ναι ήταν από κάποιον που είδε αυτό που οι άλλοι δεν είδαν. Αν η Rowling είχε σταματήσει στο πρώτο όχι ή στο δεύτερο ή στο 12ο, ο κόσμος δεν θα είχε το Χάρι Πότερ. Όχι επειδή το βιβλίο δεν άξιζε, αλλά επειδή δεν θα είχε βρει τον σωστό αποδέκτη. Η απόρριψη δεν της είπε «δεν αξίζεις». Της είπε «όχι εδώ, όχι τώρα, όχι με αυτόν». Μέχρι που ήρθε το «ναι εδώ, ναι τώρα, ναι με αυτόν τον εκδοτικό οίκο». Αλλά να είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι κάθε απόρριψη ανακατεύθυνση προς κάτι καλύτερο. Μερικές φορές η απόρριψη είναι καθρέφτης που δείχνει κάτι που πρέπει να αλλάξουμε. Αν κάθε συνέντευξη καταλήγει σε απόρριψη, ίσως το βιογραφικό σου χρειάζεται δουλειά. Αν κάθε σχέση τελειώνει με τον ίδιο τρόπο, ίσως υπάρχει μοτίβο που επαναλαμβάνεις. Αν κάθε φιλία σε απορρίπτει, ίσως κάτι στον τρόπο που συμπεριφέρεσαι απομακρύνει τους άλλους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αξίζεις. Σημαίνει ότι κάτι χρειάζεται προσοχή. Πώς να ξέρεις τη διαφορά? Η απόρριψη είναι ανακατεύθυνση όταν δοκίμασες με ειλικρίνεια και προσπάθεια, αλλά το όχι που άκουσες αφορούσε κάτι πολύ συγκεκριμένο, μια συγκεκριμένη θέση εργασίας, ένα άτομο που δεν τέριαζε μαζί σου ή μια στιγμή που απλώς δεν ήταν η κατάλληλη. Παρά τον πόνο που νιώθεις, κάπου μέσα σου αντιλαμβάνεσαι ότι κάτι πραγματικά δεν τέριαζε και αυτή η εμπειρία σε οθεί να δοκιμάσεις κάτι διαφορετικό, να ανοίξεις νέες πόρτες που ίσως είχες αγνοήσει μέχρι τώρα. Αντίθετα, η απόρριψη γίνεται προειδοποίηση όταν παρατηρείς ότι το ίδιο μοτίβο επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά σε διαφορετικά πλαίσια, διαφορετικές δουλειές, διαφορετικές σχέσεις, διαφορετικές ευκαιρίες και πάντα καταλήγεις στο ίδιο αποτέλεσμα. Όταν η ανατροφοδότηση που λαμβάνεις από τους άλλους δείχνει με σαφήνεια ένα θέμα που αφορά τη συμπεριφορά σου ή τις δεξιότητές σου, αλλά εσύ επιλέγεις να αγνοήσεις αυτά τα σημάδια και επιμένεις να κάνεις το ίδιο λάθος, τότε η απόρριψη προσπαθεί να σου πει κάτι σημαντικό. Σε αυτές τις περιπτώσεις, αντί να σε κάνει να προβληματιστείς και να αναζητήσεις τι πρέπει να αλλάξεις, η εμπειρία σε οδηγεί σε αμυντική στάση, σε άρνηση, και αυτό είναι το πιο ξεκάθαρο σημάδι ότι χρειάζεσαι να σταματήσεις και να κοιτάξεις πιο βαθιά μέσα σου. Αν δούμε την απόρριψη όχι σαν τιμωρία αλλά σαν ανακατεύθυνση, τότε κάθε όχι αποκτά νέο νόημα. Δεν είναι τείχος, είναι πινακίδα που μας δείχνει ότι ο δρόμος αυτός δεν οδηγεί εκεί που νομίζαμε. Σκέψου ένα ποτάμι, κυλάει ασταμάτητα μέχρι που βρίσκει βράχο.
Δεν σταματά, αλλάζει πορεία. Και αυτή η νέα διαδρομή, αν την ακολουθήσεις, μπορεί να σε βγάλει σε μέρη που δεν θα είχες ανακαλύψει. Η απόρριψη είναι εκείνος ο βράχος. Δεν ήρθε για να πει τέλος, αλλά στρίψε. Πόσες φορές κοιτώντας πίσω δεν ευγνωμονήσαμε που κάτι δεν έγινε όπως θέλαμε. Εκείνη η σχέση που κατέρευσε για να μας αφήσει ελεύθερους. Εκείνη η δουλειά που χάσαμε για να βρεθούμε σε μονοπάτι που τέριαζε περισσότερο. Τη στιγμή που συνέβη πονέσαμε, αλλά χρόνια μετά αναγνωρίσαμε ότι το όχι μας προστάτεψε. Η φύση δεν γνωρίζει από προσωπικά εγώ. Ένα δέντρο το χειμώνα χάνει τα φύλλα του. Στην αρχή μοιάζει πληγωμένο, γυμνό. Όμως αυτή η απώλεια δεν είναι καταστροφή, είναι αναγέννηση. Την άνοιξη τα κλαδιά γεμίζουν ξανά ζωή, πιο δυνατά, και εμείς είμαστε μέρος αυτής της ροής. Όταν χάνουμε μια ευκαιρία, όταν ένα όχι μας κλείνει δρόμους, μπορούμε να το δούμε όπως η φύση. Όχι ως τιμωρία, αλλά ως καθοδήγηση. Αν το δούμε μέσα από το πρίσμα της πνευματικότητας, η απόρριψη δεν είναι τυχαία. Είναι σαν το σύμπαν να ψιθυρίζει. Αυτός ο δρόμος δεν είναι για σένα. Έχεις κάτι άλλο να ανακαλύψεις. Όχι γιατί δεν αξίζουμε, αλλά γιατί αξίζουμε κάτι πιο ευθυγραμμισμένο με το ποιοι είμαστε. Κάθε απόρριψη αφήνει κενό. Στην αρχή μοιάζει με απώλεια, αλλά το κενό δεν είναι απλώς έλλειψη, είναι έδαφος για κάτι νέο. Κάθε όχι δημιουργεί χώρο για δημιουργία. Σκέψου τη ζωή σαν κήπο. Κάθε απόρριψη είναι σαν ξεραμένο φύλλο που πέφτει στο χώμα. Αν το κρατούσαμε θα σάπιζε στην ψυχή μας, θα εμπόδιζε την ανάπτυξη. Αν το αφήσουμε γίνεται λίπασμα, θρέφει το νέο σπόρο. Κάθε όχι που ακούμε είναι πρόσκληση να δημιουργήσουμε κάτι πιο δικό μας. Ο καλλιτέχνης που απορρίφθηκε από εκθέσεις και δημιούργησε το δικό του στυλ. Ο συγγραφέας που βρήκε τον εκδότη που αναγνώρισε τη φωνή του. Η σχέση που τελείωσε και άφησε χώρο για αυθεντική σύνδεση. Δεν σημαίνει ότι χάνουμε, σημαίνει ότι μεταμορφωνόμαστε. Η δημιουργία δεν είναι πάντα τεράστια πράξη. Μπορεί να είναι μια μικρή απόφαση, να αλλάξεις δουλειά, να αφήσεις συνήθεια, να ξεκινήσεις κάτι που φοβόσουν. Κάθε μικρή πράξη είναι σπόρος για μεγαλύτερη ανάπτυξη. Στην πνευματική διάσταση η απόρριψη γίνεται εργαλείο ευθυγράμμισης. Ο χώρος που αφήνει καθαρίζει την ενέργεια για να δεχθούμε το ναι που είναι πραγματικά για μας. Η απόρριψη πάβει να είναι τρομακτική όταν την αντιμετωπίζουμε με συνειδητότητα. Δεν ελέγχουμε τα όχι που θα ακούσουμε, αλλά ελέγχουμε τον τρόπο που τα βιώνουμε. 1. Παρατήρηση χωρίς κρίση. Όταν νιώθουμε απορριφθέντες, η πρώτη άσκηση είναι να παρατηρήσουμε τα συναισθήματά μας. Αναγνωρίζουμε τον πόνο, τη θλίψη, την απογοήτευση, χωρίς να τα καταδικάζουμε. Η παρατήρηση χωρίς κρίση μειώνει την ένταση και μας επιτρέπει να δούμε τη διπλή φύση, πόνο και κατεύθυνση. 2. Ερωτήσεις αυτοκαθοδήγησης. Τι μου μαθαίνει αυτή η εμπειρία για μένα? Ποιο δρόμο με οθεί να ακολουθήσω? Ποια αξία μου επιβεβαιώνει? Υπάρχει μοτίβο που επαναλαμβάνεται? Αυτές οι ερωτήσεις μετατρέπουν το όχι σε καθρέφτη που δείχνει νέες δυνατότητες και επιλογές. 3. Επαναπροσδιορισμός της ιστορίας. Γράψε ή σκέψου την εμπειρία ως αφήγηση όπου εσύ είσαι ο δημιουργός. Αντί να πεις «απέτυχα», πες «ανακατεύθυνα το δρόμο μου». Αλλάζοντας την ιστορία, αλλάζεις την ενέργεια που επενδύεις. 4. Μικρές πράξεις δημιουργίας. Κάθε μέρα, κάνε κάτι μικρό που αναδεικνύει την ελευθερία σου. Ξεκίνα project, μοιράσου τη γνώμη σου, δοκίμασε κάτι καινούριο. Κάθε μικρή πράξη είναι απόδειξη ότι η ζωή συνεχίζεται. 5. Εμπιστοσύνη στη ροή. Όπως η φύση δεν αντιστέκεται στους βράχους ή στο χειμώνα, έτσι και εμείς μπορούμε να εμπιστευτούμε τη ροή της ζωής. Να δούμε την απόρριψη σαν οδηγό, όχι εμπόδιο. Όσο περισσότερο εμπιστευόμαστε, τόσο πιο εύκολα βλέπουμε τα δώρα που κρύβει το κάθε όχι. Η απόρριψη έχει τη δύναμη να μας ξεγυμνώνει.
Όταν ακούμε ένα όχι, μας αναγκάζει να κοιτάξουμε πέρα από τις μάσκες που φοράμε για να γίνουμε αρεστοί, πέρα από τις προσδοκίες των άλλων, πέρα από τα πρέπει που μας κρατούν εγκλωβισμένους. Σε αυτό το γυμνό σημείο ανακαλύπτουμε την αλήθεια για εμάς. Ανακαλύπτουμε τι είναι πραγματικά σημαντικό, ποιες αξίες δεν μπορούμε να θυσιάσουμε, ποιες επιλογές αντανακλούν τον αληθινό μας εαυτό. Η απόρριψη δεν καταστρέφει, φιλτράρει. Ό,τι μένει μετά από το πρώτο σοκ είναι η αυθεντικότητα, η εικόνα του εαυτού μας που δεν εξαρτάται από εξωτερικά ναι ή όχι. Όταν χάνουμε μια δουλειά που απαιτούσε να προσποιούμαστε, ανακαλύπτουμε ποιοι είμαστε όταν κανείς δεν κοιτά. Όταν μια σχέση τελειώνει επειδή δεν μπορούσαμε να είμαστε ο εαυτός μας, βρίσκουμε τον χώρο να αναπνεύσουμε. Η αυθεντικότητα φέρνει ελευθερία. Μας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε δρόμους που συντονίζονται με την εσωτερική μας φωνή, όχι με τις προσδοκίες των άλλων. Κάθε όχι που δεχόμαστε μας καθοδηγεί μακριά από τα ψεύτικα και μας φέρνει πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά αξίζει. Υπάρχει ένα παράδοξο εδώ. Όσο λιγότερο φοβόμαστε την απόρριψη, τόσο λιγότερο την βιώνουμε, γιατί όταν είμαστε αυθεντικοί, προσελκύουμε ανθρώπους και καταστάσεις που ταιριάζουν με το ποιοι είμαστε και απορρίπτουμε εμείς οι ίδιοι συνειδητά ό,τι δεν συντονίζεται με την αλήθεια μας. Η απόρριψη λοιπόν γίνεται καθρέφτης. Δεν δείχνει ποιοι δεν είμαστε, αλλά μας υπενθυμίζει ποιοι μπορούμε να γίνουμε. Μας δίνει την ευκαιρία να ζήσουμε με συνέπεια προς την αλήθεια μας, να εκφράσουμε τον πραγματικό μας εαυτό χωρίς φόβο, χωρίς προσποίησεις. Η εμπειρία της απόρριψης, όταν την αντιμετωπίζουμε συνειδητά, δεν είναι πια τραύμα, είναι δάσκαλος. Κάθε πόνος, κάθε όχι, κάθε κλείσιμο πόρτας γίνεται βήμα προς την αυτογνωσία, προς την αληθινή μας δύναμη. Αλλά πρέπει να μιλήσουμε και για κάτι άλλο, για εκείνες τις στιγμές όπου δεν υπάρχει φως. Πώς ξέρεις αν πρέπει να συνεχίσεις ή αν πρέπει να αλλάξεις εντελώς κατεύθυνση? Η απάντηση κρύβεται στο πώς νιώθεις μέσα από τη διαδικασία και στο τι σου λένε οι εμπειρίες σου. Συνέχισε όταν νιώθεις μια βαθιά ευθυγράμμιση με αυτό που κάνεις, ακόμα και αν τα εμπόδια μπροστά σου φαίνονται τεράστια. Όταν οι απορρίψεις, αντί να σε απελπίζουν, σε κάνουν να βελτιώνεσαι, να μαθαίνεις, να δοκιμάζεις πιο έξυπνα την επόμενη φορά. Όταν υπάρχουν μικρά σημάδια προόδου που ίσως μόνο εσύ μπορείς να δεις, έστω κι αν είναι αόρατα στους άλλους, αυτές οι μικρές νίκες είναι σημαντικές. Και πάνω απ' όλα, όταν η εσωτερική σου φωνή σου λέει «ακόμα όχι, όχι ποτέ». Όταν το αίσθημα είναι ότι χρειάζεσαι χρόνο και επιμονή, όχι ότι βρίσκεσαι στο λάθος μονοπάτι. Άλλαξε κατεύθυνση όταν κάθε προσπάθεια σε αδειάζει συναισθηματικά και ψυχικά, αντί να σε γεμίζει με ενέργεια και νόημα. Όταν οι απορρίψεις επαναλαμβάνουν το ίδιο μήνυμα ξανά και ξανά, για παράδειγμα ότι δεν έχεις τις κατάλληλες δεξιότητες ή ότι κάτι δομικό δεν ταιριάζει, και εσύ αρνείσαι να το ακούσεις. Όταν συνειδητοποιείς ότι επιμένεις όχι από πάθος ή αγάπη για αυτό που κάνεις, αλλά από φόβο να παραδεχτείς την αποτυχία ή από εγωισμό που δεν σε αφήνει να δεις την πραγματικότητα. Και τέλος, όταν η εσωτερική σου φωνή, εκείνη η βαθιά διαίσθηση που ξέρει την αλήθεια, έχει σιγήσει εντελώς, σαν να μην έχει πια τίποτα να πει. Υπάρχουν στιγμές που η σωστή απάντηση στην απόρριψη δεν είναι ούτε η επιμονή ούτε η αλλαγή. Είναι η σιωπή. Το να μείνεις με τον πόνο χωρίς να τον λύσεις, χωρίς να τον κάνεις νόημα ή μάθημα, απλώς να τον νιώσεις. Γιατί μερικές φορές η σοφία δεν έρχεται από το να κατανοήσουμε την απόρριψη. Έρχεται από το να σταθούμε μέσα στο μυστήριό της. Η απόρριψη, όπως είδαμε, δεν είναι μόνο πόνος. Είναι διαδικασία πολλαπλών στρωμάτων. Η σκιά που μας φέρνει αντιμέτωπους με φόβο και ανασφάλειες, το φως που μας δείχνει δύναμη και δυνατότητες, η ανακατεύθυνση που ανοίγει νέους δρόμους, η δημιουργία που μετατρέπει το κενό σε έργο και τελικά η αυθεντικότητα που μας επανασυνδέει με τον αληθινό μας εαυτό. Κάθε πόνος, κάθε απογοήτευση, κάθε κλείσιμο πόρτας ήταν δάσκαλος μεταμφιεσμένος.
Η απόρριψη δεν είναι σημάδι αποτυχίας. Είναι καθοδήγηση, εργαλείο, φως. Μαθαίνουμε να βλέπουμε πίσω από το αρχικό σοκ, να αναγνωρίζουμε τα δώρα που κρύβονται μέσα στη δυσκολία, να ακολουθούμε τη ροή και να δημιουργούμε χώρο για ό,τι πραγματικά αξίζει να ανθίσει. Στο τέλος καταλαβαίνουμε κάτι θεμελιώδες. Η ζωή δεν μας απορρίπτει. Εμείς απλώς δεν είχαμε ακόμα δει τον δρόμο που μας προορίζει. Κάθε όχι που δεχόμαστε είναι ευκαιρία να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας, να ξαναγράψουμε την ιστορία μας και να περπατήσουμε σε μονοπάτια που ίσως ποτέ δεν είχαμε φανταστεί. Υπάρχει ένα τελικό παράδοξο. Όσο περισσότερο αποδεχόμαστε την απόρριψη, τόσο λιγότερο μας πληγώνει. Και όσο λιγότερο μας πληγώνει, τόσο πιο ελεύθεροι γινόμαστε να ζήσουμε αυθεντικά. Και όσο πιο αυθεντικά ζούμε, τόσο λιγότερο χρειαζόμαστε την αποδοχή των άλλων, γιατί έχουμε βρει την αποδοχή του εαυτού μας. Η απόρριψη λοιπόν δεν είναι τέλος, είναι αρχή. Αρχή αυτογνωσίας, αρχή δημιουργίας, αρχή αυθεντικότητας. Και όταν τη δούμε έτσι, κάθε όχι γίνεται ένα ναι προς τη ζωή που πραγματικά αξίζουμε. Όχι η ζωή που οι άλλοι μας επιλέγουν, αλλά η ζωή που εμείς επιλέγουμε για τον εαυτό μας, μέσα από κάθε πόρτα που έκλεισε, μέσα από κάθε όχι που μας οδήγησε σε ένα βαθύτερο, πιο αληθινό ναι. Και αυτό στο τέλος είναι το μεγαλύτερο δώρο της απόρριψης, η ελευθερία να γίνουμε αυτό που πραγματικά είμαστε. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.